Μέρα. Να ευχαριστήσω πάρα πολύ και το Ελικάρ για την πρόσκληση και προσωπικά τον καθηγητή, τον κύριο Τούτουζα. Στην επόμενη συνεδρία έχουμε την τύχη να έχουμε κοντά μας πολύ εκλεκτούς και ειδικούς καλεσμένους που θα μας μιλήσουν για το κάπνισμα και πώς αυτό επιδρά στην καρδιά και το αισιόδοξο μήνυμα είναι πώς μπορούμε αυτό το πράγμα να βοηθηθούμε, να το σταματήσουμε και να αφήσουμε αυτή τη συνήθεια που είναι τόσο βλαβερή για την υγεία μας γενικά, αλλά και για την καρδιά μας ακόμα πιο ειδικά. Και επειδή έχουμε μείνει λίγο πίσω με το πρόγραμμα, θα ξεκινήσουμε με τον εκλεκτό συνάδελφο καρδιολόγο, τον κύριο Ιωακιμίδη, ο οποίος είναι διδάκτορ του Πανεπιστημίου Αθηνών και επιμελητής στο Σπηλιοπούλιο, στο Αγία Όλγα. Ασχολείται πάρα πολύ καιρό με τη διακοπή του καπνίσματος και μαζί συνδιοργανώνουμε και τα σχολεία για τη διακοπή καπνίσματος στην Καρδιολογική Εταιρεία. Οπότε είναι ο πλέον ειδικός άνθρωπος να μας πει ποια είναι η θέση των νέων καπνικών προϊόντων, του ηλεκτρονικού τσιγάρου και των θερμαινόμενων καπνικών προϊόντων, στις βλάβες που πιθανόν να κάνουν στην καρδιά. Ευχαριστώ πολύ, Ρόη. Καλή σας μέρα. Να ευχαριστήσω και εγώ με τη σειρά μου το Ελικάρ για την τιμητική αυτή πρόσκληση. Να ξεκινήσω την παρουσίαση. Σίγουρα τα νέα καπνικά προϊόντα έχουν αποκτήσει ιδιαίτερο ενδιαφέρον τα τελευταία χρόνια. Σε αυτή τη γιορτή της καρδιολογίας δεν θα μπορούσε να λείψει συζήτηση πάνω στις βλαπτικές επιδράσεις που μπορεί να έχουν για το καρδιαγγειακό σύστημα. Ως μια προσέγγιση, θα λέγαμε, μειωμένης έκθεσης στις βλαπτικές ουσίες του τσιγάρου και ένας πόλος έλξης για κάποιους οι οποίοι είναι εξαρτημένοι πολύ στην νικοτίνη, οι οποίοι δεν επιθυμούν να διακόψουν το κάπνισμα ή μάλλον δεν τα έχουν καταφέρει, οπότε καταφεύγουν στα νέα καπνικά προϊόντα. Και πρώτα-πρώτα να τα γνωρίσουμε ποια είναι. Είναι οι ηλεκτρονικές συσκευές εκπομπής της νικοτίνης, τα γνωστά σε όλους μας ηλεκτρονικά τσιγάρα, όπου εδώ η νικοτίνη προέρχεται από, βρίσκεται σε υγρό που θερμαίνεται με τη βοήθεια μιας μπαταρίας, παράγεται ατμός που έχει την νικοτίνη μέσα που εισπνέεται από το χρήση των συσκευών αυτών. Εδώ δεν έχουμε προϊόντα καύσης του καπνού, δηλαδή δεν έχουμε πίσα, δεν έχουμε μονοξίδιο του άνθρακα. Η δεύτερη μεγάλη ομάδα που έχουν ιδιαίτερο ενδιαφέρον και έχουμε ακούσει τα τελευταία χρόνια περιστατικά έτσι, τοξικής επίδρασης νικοτίνης, είναι τα pouches ακαπνού καπνού, όπου εδώ έχουμε τα προϊόντα μασόμενου καπνού με την νικοτίνη να βρίσκεται σε μορφή σκόνης, μαζί με γλυκαντικές ουσίες, αρωματικές ουσίες κάποια από αυτά, με άλατα και τα stick νικοτίνης που τοποθετούνται ανάμεσα στο χείλος και στο ούλο. Πρέπει να πούμε εδώ, και είναι πολύ χαρακτηριστικό για αυτή την κατηγορία, ότι κυκλοφορούν ελεύθερα στην αγορά, σε πολλές χώρες, χωρίς περιορισμούς, χωρίς προφυλάξεις για την υγεία των χρηστών αυτών των συσκευών, των προϊόντων. Και η τελευταία κατηγορία νέων καπνικών προϊόντων που έχουν εξαιρετικό ενδιαφέρον, είναι αρκετά δημοφιλή τα τελευταία χρόνια, είναι τα προϊόντα θερμαινούμενου καπνού. Όπου εδώ, σε αντίθεση με τα ηλεκτρονικά τσιγάρα, η νικοτίνη δεν προέρχεται από υγρό, αλλά από καπνό που θερμαίνεται σε υψηλές θερμοκρασίες. Και έτσι παράγεται ο καπνός με την νικοτίνη, χωρίς και εδώ να έχουμε προϊόντα καύσης καπνού. Είναι λοιπόν κατανοητό ότι και στα τρία αυτά νέα προϊόντα απουσιάζουν οι ουσίες που παράγονται από την καύση του καπνού. Ποιες όμως είναι οι άλλες διαφορές που έχουν με τα συμβατικά τσιγάρα? Σίγουρα κοινή συνιστόσα, και αυτό πρέπει να το λάβουμε υπόψη, είναι ότι σε κάθε περίπτωση σε όλα τα προϊόντα έχουμε νικοτίνη, σε διαφορετικές συγκεντρώσεις, ανάλογα και με τις κατασκευαστικές ιδιότητες των προϊόντων αυτών. Δεν έχουμε, όπως είπα προηγουμένως, παραγωγή μονοξιδίου του άνθρακα, με βλαπτικές επιδράσεις, δεν έχουμε παραγωγή πίσας. Όμως, αυτό που έχει ιδιαίτερο ενδιαφέρον είναι ότι στα νέα καπνικά προϊόντα δεν έχουμε στις ίδιες συγκεντρώσεις, έχουμε πολύ χαμηλότερες συγκεντρώσεις σε βλαπτικές ουσίες για το καρδιαγγειακό σύστημα, όπως είναι η ακρολεΐνη, όπως είναι τα καρβονιλικά σύμπλοκα, η φορμαλδεΐδη, η ακεταλδεΐδη, που βρίσκονται μέχρι και κατά 95% για κάποιες από αυτές τις ουσίες πολύ χαμηλότερα από τα συμβατικά τσιγάρα. Όμως, από την άλλη μεριά, αυτό που θα πρέπει να λάβουμε υπόψη είναι ότι στα νέα καπνικά προϊόντα, σε πολλά από αυτά, έχουμε αρωματικές ουσίες, κάποιες εκ των οποίων φαίνεται ότι έχουν μια επίδραση βλαπτική για τα αγγεία,
μέσω μιας αυξημένης πιθανότητας να προκαλέσουν φλεγμονή, να προκαλέσουν ένα οξυδωτικό στρες στις αρτηρίες, οδηγώντας σε βλάβη των αγγείων και ίσως σε βάθος χρόνου σε ένα αυξημένο κίνδυνο για καρδιαγγειακά συμβάματα, έμφραγμα του μυοκαρδίου, αγγειακά εγκεφαλικά επεισόδια. Πάμε λοιπόν να αναλύσουμε περισσότερο τα ηλεκτρονικά τσιγάρα, όπου πραγματικά είναι περίπλοκη η ανάλυση του κατά πόσον ασφαλή είναι αυτά για την υγεία, για την καρδιά, για τα αγγεία. Θα πρέπει να δούμε τη τοξικότητα κάθε ενός από αυτούς τους παράγοντες που υπάρχουν, τις ουσίες που παράγονται μέσα, που όπως είπα προηγουμένως βρίσκονται σε χαμηλότερες συγκεντρώσεις από ό,τι στο συμβατικό τσιγάρο. Παρ' όλα αυτά, μακροχρόνια δεν ξέρουμε πόσο βλαπτικές μπορεί να είναι για την υγεία. Όμως έμεσα μπορεί να πάρουμε πληροφορίες εξετάζοντας και πάντα συγκριτικά με τα συμβατικά τσιγάρα πώς επιδρούν σε δείκτες λειτουργικότητας των αρτηριών, δείκτες που σχετίζονται με την εύρυθμη λειτουργία του καρδιαγγειακού συστήματος, τους λεγόμενους βιοδείκτες, που έχουν προγνωστική σημασία για το καρδιαγγειακό σύστημα, προγνωστική σημασία για αυτούς που χρησιμοποιούν τα τσιγάρα. Και ποιοι είναι αυτοί οι δείκτες? Οι πιο γνωστοί είναι η λειτουργικότητα των μεγάλων αρτηριών, η σκληρότητα της αορτής, και ένας άλλος δείκτης είναι το πώς λειτουργεί το ενδοθήλιο. Η στιβάδα αυτή των αρτηριών, από την οποία παράγονται ουσίες που είναι ευεργετικές για τα αγγεία, που είναι προστατευτικές για τα αγγεία, αν θέλετε, που προκαλούν διαστολή των αρτηριών. Και όσον αφορά τη σκληρότητα των αρτηριών, πριν από κάποια χρόνια δείξαμε, μελετώντας υγιή άτομα, ότι η άτμιση για περίπου 30 λεπτά είχε παρόμοια επίδραση στις αρτηρίες με αυτή που γνωρίζαμε από πριν, από παλιά, ότι προκαλεί το κάπνισμα ενός συμβατικού τσιγάρου. Δηλαδή, σκληραίνει από τα πρώτα λεπτά την αορτή, τις μεγάλες αρτηρίες. Και παράλληλα, άλλες μελέτες, οι οποίες έγιναν από το Αττικό, η κυρία Κουρέα γνωρίζει περισσότερα και να μας πει πάνω σε αυτό, έχουν δείξει ότι αν κάποιος αλλάξει από το συμβατικό τσιγάρο και επιθυμεί και μεταβεί στο ηλεκτρονικό τσιγάρο, πιθανώς αυτή η αύξηση σε βάθος χρόνου, σε ένα μήνα, σε περισσότερο σε 4 με 6 μήνες που έδειξαν οι μελέτες που έγιναν από το Αττικό Νοσοκομείο, μπορεί η επίδραση αυτή να είναι ποιότερη, αλλά υπάρχει. Κάτι ανάλογο έχουν δείξει μελέτες που έχουν γίνει για το ενδοθήλιο, που και εδώ, μετά από ένα μήνα, έδειξε αυτή η μελέτη, υπήρχε μία ηπιότερη επίδραση σε σχέση με το συμβατικό τσιγάρο. Πώς όμως όλα αυτά τα δεδομένα που έχουμε αντλήσει από αυτές τις μελέτες μεταφράζονται σε κλινικό όφελος, σε κίνδυνο, αν θέλετε, αν πάμε αντίστροφα, για το καρδιαγγειακό σύστημα? Είναι δύσκολο να έχουμε δεδομένα και θα χρειαστούν δεκαετίες και παραπάνω, πιστεύω, για να έχουμε ασφαλή συμπεράσματα για τον κίνδυνο που έχουν αυτά τα προϊόντα και πάντα συγκριτικά με τα συμβατικά τσιγάρα. Μέχρι στιγμής έχουμε δεδομένα από μελέτες οι οποίες θα λέγαμε ότι έχουν πολλές διαφορές, μεγάλη ετερογένεια, γιατί μιλάμε για προϊόντα τα οποία έχουν μεγάλη ετερογένεια όσον αφορά τις κατασκευαστικές ιδιότητες, τις συγκεντρώσεις σε διάφορες ουσίες, το πώς χρησιμοποιούνται από αυτούς που τα χρησιμοποιούν. Να μην ξεχνάμε ότι συνήθως είναι άτομα τα οποία είναι κάτω από 40 ετών, που μπορεί να μην έχουν άλλους προδιαθεστικούς παράγοντες, οπότε είναι δύσκολο να έχουμε μέχρι τώρα ασφαλή συμπεράσματα για την ασφάλεια αυτών των προϊόντων σε σχέση πάντα με το ηλεκτρονικό τσιγάρο. Πιθανώς να είναι μικρότερος ο κίνδυνος, όπως έδειξε αυτή η ανασκόπηση της βιβλιογραφίας πρόσφατη, σε σχέση με άλλα, με το συμβατικό τσιγάρο. Όμως αυτό που θα πρέπει να τονίσουμε είναι, και εδώ είμαστε, θα λέγαμε, περισσότερο σίγουροι για το συμπέρασμα αυτό, είναι ότι κάποιοι που χρησιμοποιούν και τα δύο, και συμβατικό και ηλεκτρονικό τσιγάρο, και είναι αρκετοί αυτοί, δεν τους ικανοποιεί το ηλεκτρονικό, κάνουν και συμβατικό τσιγάρο, ο κίνδυνος είναι πολλαπλάσιος, είναι πολύ μεγάλος λόγω της τοξικότητας και από τα δύο αυτά προϊόντα. Θα προχωρήσω γρήγορα στην επόμενη κατηγορία, στα προϊόντα μασόμενου καπνού, όπου εδώ δυστυχώς δεν έχουμε πολλά δεδομένα για τις μακροχρόνιες επιδράσεις που μπορεί να έχουν στο καρδιαγγειακό σύστημα, παρά το γεγονός ότι η συχνότερη χρήση αυτών των προϊόντων, το σνους στις σκανδιναβικές χώρες, συσχετίστηκε με μια μειωμένη επίπτωση του καρκίνου του πνεύμωνα, που ως γνωστό έχει ισχυρή συσχέτιση με το κάπνισμα. Όμως,
Εδώ θα πρέπει να σημειώσουμε, αναφέρθηκα πριν στα στίκ νικοτίνης, ότι οι ανησυχητικά υψηλά συγκεντρώσεις νικοτίνης που έχουν αυτά τα προϊόντα μπορεί να έχουν τοξικές επιδράσεις για την καρδιά, για τις αρτηρίες, να αυξήσουν την αρτηριακή πίεση, την καρδιακή συχνότητα, να σκληρύνουν τα αγγεία, να προκαλέσουν βλάβες στις αρτηρίες. Και μην ξεχνάμε ότι κάποια από αυτά έχουν και αρωματικές ουσίες για τις οποίες ακόμα δεν έχουμε δεδομένα για το πόσο ασφαλή είναι. Και η τρίτη μεγάλη κατηγορία είναι τα προϊόντα θερμαινόμενου καπνού. Αρκετά δημοφιλή, όπως είπα στην αρχή. Εδώ θα λέγαμε ότι το τοπίο είναι νεφελώδες όσον αφορά την ασφάλεια αυτών των προϊόντων. Σίγουρα θα πρέπει να λάβουμε υπόψη ότι αυτοί που τα χρησιμοποιούν είναι αποκλειστικοί χρήστες αυτών των συσκευών. Δεν καπνίζουν πλέον. Τους καλύπτει τα προϊόντα θερμαινόμενου καπνού απόλυτα. Προσλαμβάνουν μεγάλες ποσότητες νικοτίνης γιατί τα χρησιμοποιούν συχνά. Επομένως, εδώ έχουμε νικοτίνη, εδώ έχουμε πάλι τοξικές επιδράσεις για την καρδιά, για τα αγγεία. Δεν γνωρίζουμε ακόμα πόσο οι άλλες βλαπτικές ουσίες που ανέφερα στην εισαγωγή είναι μεν χαμηλότερες. Υπάρχουν και κάποιες που δεν υπάρχουν στα συμβατικά τσιγάρα, οπότε θέλουμε πολύ έρευνα, πάρα πολύ έρευνα, για να έχουμε ασφαλή συμπεράσματα για αυτά τα προϊόντα. Θα τελειώσω με αυτή τη διαφάνεια, η οποία μας δείχνει πόσο ανησυχητικά τα πράγματα στα παιδιά και στους νέους. Λέμε ότι τα νεότερα καπνικά προϊόντα, τα ηλεκτρονικά τσιγάρα, αν θέλετε, είναι μια πύλη εισόδου για το κάπνισμα. Και με αυτά τα προϊόντα ανοίγουν δύο πόρτες. Μία πόρτα θα ανοίξει για τα παιδιά, για τους εφήβους, τα οποία κάποια στιγμή μάλλον θα κάπνιζαν, αν συγκρίνουμε με παιδιά της ίδιας ηλικίας που τελικά καπνίζουν, έχουν κάποια γνωρίσματα χαρακτηριστικά που μάλλον θα κάπνιζαν. Όμως θα ανοίξει και άλλη μια πόρτα, που θα ανοίξει για παιδιά, για εφήβους, που μάλλον, αν δεν υπήρχαν αυτά τα προϊόντα, δεν θα έρχονταν σε επαφή με το τσιγάρο. Αυτό είναι πολύ ανησυχητικό. Βλέπετε στις καμπύλες αυτές ότι μειώνεται σε αυτές τις ηλικίες η χρήση των συμβατικών, των εργοστασιακών τσιγάρων, όμως πόσο γρήγορα η κόκκινη καμπύλη, η κόκκινη γραμμή, πόσο μεγάλη είναι η αύξηση τα τελευταία χρόνια στη χρήση των ηλεκτρονικών τσιγάρων. Έτσι λοιπόν, συμπερασματικά, είναι δύσκολο να ορίσουμε, να χαράξουμε τις διαχωριστικές γραμμές ασφάλειας για αυτά τα προϊόντα. Γιατί μπορεί κάποιος να ισχυρίζεται, και αυτό είναι επιθυμητό, ότι έχουμε χαμηλότερες συγκεντρώσεις, όμως μακροχρόνια, όπως είπαμε, δεν μπορούν να έχουμε ασφαλή συμπεράσματα για το πόσο, ακόμα και σε αυτές τις χαμηλότερες συγκεντρώσεις, έχουν ασφάλεια για την καρδιά και τα αγγεία. Και αυτή η θεωρία της μειωμένης έκθεσης βλαπτικές ουσίες από το κάπνισμα, θα λέγαμε ότι αποτελούν μας φέρνουν πιο κοντά στην νικοτίνη, παρατείνουν τον εθισμό στην νικοτίνη και εκθέτουν στους κινδύνους του καπνίσματος άτομα τα οποία πιθανώς να μην είχαν ιστορικό, να μην κατέληγαν στα τσιγάρα. Ευχαριστώ πολύ. Είναι πάρα πολύ ωραία και πολύ χρήσιμα όλα αυτά που μας είπατε και πολύ σύντομα. Σας ευχαριστούμε πολύ. Στο τέλος θα έχουμε χρόνο για να κουβεντιάσουμε και τις ερωτήσεις σας. Και προχωράμε στην κυρία Κατσαούνη, που είναι ειδική στο κομμάτι του καπνίσματος και της διακοπή καπνίσματος. Είναι καθηγήτρια πνευμονολόγος στον Ευαγγελισμό και θα μας μιλήσει για τα συνήθη λάθη που κάνουμε στη διακοπή του καπνίσματος. Καλημέρα. Ευχαριστώ και εγώ πολύ για την πρόσκληση και είναι μεγάλη χαρά μου να είμαι εδώ. Λόγω του ότι ένας καπνιστής που είχα καλέσει για το βιωματικό στο τέλος αρρώστησε, νομίζω ότι μάλλον αν συμφωνήσουμε, θα κάνω κάποιες ερωτήσεις και να σηκώνουν χέρια το κοινό. Υπάρχουν και καπνιστές ή όλοι έχουμε στο περιβάλλον μας καπνιστές. Λοιπόν, τι απαιτείται για να μπορέσει κάποιος να διακόψει το κάπνισμα? Ας σηκώσουμε χέρια όσοι νομίζουν ότι είναι θέμα θέλησης, βούλησης, προσωπικότητας, χαρακτήρα. Ποιοι συμφωνούν ότι είναι θέμα χαρακτήρα και βούλησης? Okay. Ένα 25% ίσως και λιγότερο. Λοιπόν, να πούμε λίγο την ιστορία. Τι συμβαίνει? Καταρχήν, οι περισσότεροι καπνιστές γνωρίζουν ότι υπάρχουν δυσμενείς επιπτώσεις και θέλουν ή έχουν αποπειραθεί κατά τα δεδομένα τα βιβλιογραφικά, περίπου 70%, μπορεί και παραπάνω, να θέλουν να διακόψουν και μάλιστα το μεγαλύτερο ποσοστό από αυτούς έχει αποπειραθεί να διακόψει. Παρ' όλα αυτά, μόνο ένα 3 με 5%
που έχει προσπαθήσει, έχει κατορθώσει να διακόψει και αυτό να το διατηρήσει για ένα χρόνο που είναι το χρονικό διάστημα που έτσι έχουμε αποφασίσει να χρησιμοποιούμε σαν το χρονικό διάστημα το οποίο ορίζουμε κάποιον ότι έχει καταφέρει να διακόψει. Γιατί προσπαθεί μόνος του και δεν έχει χρησιμοποιήσει φάρμακα για τη διακοπή του καπνίσματος, δεν έχει πάει σε ένα ιατρείο διακοπής καπνίσματος. Και για να το καταλάβουμε, θα εξηγήσω με απλά λόγια τι συμβαίνει όταν χρησιμοποιούμε νικοτίνη, όταν παίρνουμε νικοτίνη, τι γίνεται στον εγκέφαλό μας. Στον εγκέφαλο μας υπάρχει ένα σύστημα, το μετεχμιακό σύστημα, το οποίο είναι ένα από τα πιο αρχαίγωνα, δηλαδή αυτά τα οποία δημιουργήθηκαν πρώτα. Γιατί είναι βασικό για την επιβίωση του ανθρώπινου είδους. Τι χρειαζόταν λοιπόν ο αρχαίγωνος άνθρωπος για να επιβιώσει? Να τρώει για να μην πεθάνει από την πείνα και να αναπαράγεται. Έτσι λοιπόν αυτό το σύστημα είχε κάποιους υποδοχείς, οι οποίοι όταν διεγυρώταν από ουσίες οι οποίες παραγόταν είτε κατά τη διάρκεια του σεξ ή μετά την τροφή, παραγόταν ευχάριστες ουσίες, χαιρόταν δηλαδή, είχε μεγάλη ευχαρίστηση μετά το σεξ ή με το φαγητό και άρα αυτό ανατροφοδοτούσε την ίδια συμπεριφορά και με αυτόν τον τρόπο επιβίωσε το ανθρώπινο γένος. Όμως φαίνεται ότι η υποδοχή σε αυτή που υπάρχουν για το λόγο αυτό έχουν κάποια συγγένεια και με άλλες ουσίες. Δεν γνωρίζουμε αν οι ουσίες οι οποίες θα αναφέρουμε, οι εφορικές ουσίες, όπως είναι η ηρωίνη, η νικοτίνη, η κοκαίνη, ανήκουν στην ίδια οικογένεια. Αν λόγω κάποιων μεταλλάξεων που γίναν σε αυτό στον εγκέφαλο, σε αυτό το σύστημα, ή λόγω κάποιας φυσικής επιλογής, πάντως αυτές οι ουσίες φρέθηκε να μοιάζουν με τις ουσίες που διεγείρουν αυτούς τους υποδοχείς και άρα όταν τις χρησιμοποιήσουμε για κάποιο λόγο, να έχουμε σαν αποτέλεσμα να παράγονται ουσίες που προκαλούν ευχαρίστηση, οι κυριότεροι από αυτές είναι η ντοπαμίνη. Και εδώ βλέπουμε σε έναν εγκέφαλο το τι συμβαίνει όταν καπνίζουμε μία, δύο, τρεις ρουφηξιές, πώς ο εγκέφαλος γίνεται μπλε και τι σημαίνει αυτό, πώς κατακλείζεται από την ντοπαμίνη που είναι μία ουσία η οποία μας διεγείρει και μας προκαλεί ευχαρίστηση, δεν είναι η μόνη. Δεν είναι όμως το μόνο σύστημα το οποίο επηρεάζεται όταν χρησιμοποιούμε νικοτίνη. Δεν θέλω να σας μπερδέψω ούτε να σας δημιουργήσω έτσι σύγχυση. Απλά οι πυρήνες αυτοί και στον εγκέφαλο είναι τα κέντρα τα οποία έχουν σχέση με την άρση των αναστολών, με το πώς χειριζόμαστε το άγχος, με την ικανότητά μας να συγκεντρωνόμαστε και να απομνημονεύουμε. Αυτοί όλοι οι πυρήνες επηρεάζονται από αυτές τις ουσίες τις εφορικές και η λειτουργία τους σε βάθος χρόνου διαμορφώνεται και μεταλλάσσεται. Έτσι λοιπόν, ενώ ξεκινάμε και υπάρχει πιο έτσι ισχυρή θεωρία που είναι ότι καπνίζουμε λόγω της ευχαρίστησης και αυτό αναπαράγεται, δεν είναι μόνο το ειδονικό μοντέλο το οποίο μας οδηγεί στο να συνεχίζουμε να καπνίζουμε. Το βασικότερο είναι ότι αυτοί οι υποδοχείς έχουν και ένα δεύτερο χαρακτηριστικό. Όταν τους χρησιμοποιούμε συνέχεια, μετά αυξάνουν σε αριθμό. Εντάξει, δίνεται το μήνυμα στον οργανισμό μας ότι είναι κάτι το οποίο το έχουμε ανάγκη να το χρησιμοποιήσουμε. Άρα δημιουργεί μεγαλύτερο αριθμό και έτσι μετά για να έχουμε το ίδιο αποτέλεσμα θέλουμε μεγαλύτερη ποσότητα της ουσίας. Έτσι ξεκινάμε με κάτι που μας προκαλεί ευχαρίστηση, επί του προκειμένου με το να καπνίζουμε και να παίρνουμε νικοτίνη και μετά για να έχουμε την ίδια ευχαρίστηση θέλουμε μεγαλύτερη ποσότητα. Και το δεύτερο χαρακτηριστικό που έχει η νικοτίνη είναι ότι σε σχέση με τις άλλες ουσίες της ίδιας οικογένειας, όπως βλέπουμε εδώ, με την χρήση μία και μόνο φορά, την εφάπαξ χρήση, έχει μεγαλύτερη πιθανότητα να προκαλέσει εξάρτηση σε σχέση με άλλες ουσίες που είναι για μας έτσι πιο επικίνδυνες, μας προκαλούν μεγαλύτερη ανησυχία και έτσι αυτό που συμβαίνει και οδηγεί στους νέους να ξεκινάνε είτε γιατί είναι κάτι το οποίο απαγορευμένο, είτε επειδή οι φίλοι τους πιέζουν να καπνίζουν, είτε επειδή έχουν περιέργεια να δουν τι είναι αυτό το οποίο κάνουν οι μεγαλύτεροι και οι ενήλικες, είτε απλά για πλάκα, το οποίο είναι κατανοητό. Όμως αυτός ο πειραματισμός οδηγεί στην εξάρτηση και
την αντίδραση της σωματικής, τη σωματική εξάρτηση, δηλαδή όταν πια δεν πάρουν αυτή την ουσία, το σώμα τους έχει έντονα συμπτώματα στέρησης, τα οποία θα πούμε και άρα αναγκάζονται να συνεχίσουν. Αυτός είναι και ο λόγος που ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας έχει κατατάξει την εξάρτηση από την νικοτίνη σε νόσημα. Δεν είναι για να δώσουμε κάποιο στίγμα, αλλά είναι για να κατανοήσουμε ότι όπως όταν κάνουμε χρήση άλλων ουσιών που δεν είναι απαγορευμένες, που είναι απαγορευμένες, αλλά και της νικοτίνης που δεν είναι, το αποτέλεσμα είναι να έχουμε μια έντονη εξάρτηση και αν δεν την αντιμετωπίσουμε σαν νόσημα, σαν ένα χρόνιο νόσημα που θέλει ιατρική βοήθεια, φαρμακευτική και συμπεριφορική, δεν θα τα καταφέρουμε. Και απλά σε αυτό το πίνακα δείχνει στο τελευταίο, στην τελευταία στήλη, που είναι μια στήλη όπου βαθμονομούμε από 0 μέχρι 3 ανάλογα με το πόσο έντονη είναι η εξάρτηση σωματική της διάφορες ουσίες της ίδιας οικογένειας, βλέπουμε ότι η νικοτίνη προκαλεί σωματική εξάρτηση με μέγιστο το 3, 1,8, ενώ η κοκαίνη 1,3. Άρα, όπως όλοι μας γνωρίζουμε ότι όποιοι συνάνθρωποι μας κάνουν χρήση άλλων ουσιών για να καταφέρουν να διακόψουν, χρειάζονται θεραπεία απεξάρτησης, χρειάζονται ιατρική βοήθεια, χρειάζονται φαρμακευτική αγωγή που θα τους δοθεί για να μην έχουν στις συμπτώματα στέρησης, αυτό πρέπει να μείνει σαν ο λόγος που δεν καταφέρουν να διακόψουν μόνοι τους. Και η αμέσως επόμενη ερώτηση είναι ότι εντάξει, εφόσον κάτι είναι απαγορευμένο, γιατί είναι τόσο εξαρτησιογόνο, γιατί δεν απαγορεύεται. Μερικώς απαντάτε από αυτό το σχήμα, όπου βλέπουμε ότι ενώ η νικοτίνη είναι πολύ ψηλά στην εξάρτηση, δεν προκαλεί η ίδια σαν ουσία μεγάλη βλάβη σωματική. Είναι δηλαδή αναγκιοσυσπαστικό, προκαλεί αντίσταση στην ινσουλίνη, αλλά γενικά δεν προκαλεί τόσο σημαντικές σωματικές βλάβες. Για να μπορέσουμε όμως να την εισπνεύσουμε, και θα δείξουμε παρακάτω γιατί θέλουμε να την εισπνεύσουμε, γιατί έτσι είναι ο μόνος τρόπος να την λάβουμε άμεσα και σε υψηλές συγκεντρώσεις, και άρα να καταλάβουμε και να έχουμε τα αποτελέσματα που θέλουμε, την εισπνέουμε και ταυτόχρονα εισπνέουμε χιλιάδες ουσίες που προκαλούν φλεγμονή, που προκαλούν κακοήθειες και πολλά άλλα προβλήματα. Και αυτό γίνεται πιο πολύπλοκο, επειδή η σωματική εξάρτηση συνδυάζεται και με ψυχολογική. Τι σημαίνει δηλαδή? Ότι ο ανθρώπινος εγκέφαλος, γιατί έτσι έχει φτιαχτεί, αυτοματοποιεί κάποια πράγματα γιατί έτσι μαθαίνει. Ακουμπάμε τη φωτιά και καταξέρουμε ότι καίει κάτι άλλο. Έτσι λοιπόν αυτοματοποιούνται οι καθημερινές μας δραστηριότητες που κάνουμε, το καφές μας, το διάλειμμά μας, η συγκέντρωσή μας με τη χρήση της νικοτίνης, και αυτή η αυτοματοποίηση οδηγεί στην δυσκολία μετά να τα διαχωρίσουμε, που και αυτό όμως μαθαίνεται και εκπαιδεύεται και είναι αυτό που κάνουμε στα ιατρία διακοπής καπνίσματος. Έτσι λοιπόν καταλαβαίνουμε ότι ένας καπνιστής που προσπαθεί να διακόψει μόνος του και αρχίζει να βιώνει έντονα στερητικά συμπτώματα, ποια είναι τα συμπτώματα στέρησης, το ότι πονάει το κεφάλι του, το ότι αρχίζει να βιώνει έντονη ανησυχία, έντονο άγχος, γι' αυτό και τσακώνεται με τους γύρω του, δεν είναι περίεργος και κακός άνθρωπος, το ότι αρχίζει να μην μπορεί να συγκεντρώνεται, το ότι αλλάζει και διαταράσσει το ύπνος του, το ότι αυξάνει η όρεξή του και παχαίνει, και ότι σε άτομα τα οποία έχουν προδιάθεση για κατάθλιψη και έχουν κατάθλιψη και έχουν βρει ένα πολύ καλό αντικαταθλιπτικό που είναι η νικοτίνη και το διακόπτουν απότομα και άρα χαλάει η διάθεσή τους, και αυτό μπορεί να είναι από μια απλή δυστυχία μέχρι και μελαγχολία. Τι θα κάνει λοιπόν ένας άνθρωπος που πάει να διακόψει και η καθημερινότητά του διαταράσσεται και βιώνει όλα αυτά? Θα συνεχίσει να καπνίζει και είναι απόλυτα φυσιολογικό. Όμως αυτό είναι κάτι το οποίο μπορεί εύκολα, με ιατρική βοήθεια, με φαρμακευτική αγωγή υποκατάστασης και συμπεριφορική αγωγή, να διακοπεί. Τα υπόλοιπα θα τα περάσουμε γρήγορα και απλά να ρωτήσω πόσοι από εσάς πιστεύουν ότι, εντάξει, αν δεν καπνίζω πάνω από 2-3 τσιγάρα τη μέρα, 4, οι γυναικολόγοι δυστυχώς αφήνουν και λίγο παραπάνω τις έγκυες, ελπίζω όχι οι καρδιολόγοι που είναι ανάμεσά μας, είμαστε ασφαλείς, είμαστε εντάξει. Δεν μπορώ να το κόψω, αλλά θα μείνω στα 3-4, μπορούμε να πούμε ένα νούμερο. Πώς πιστεύουν λοιπόν ότι είμαστε ασφαλείς αν μειώσουμε το κάπνισμα και δεν το διακόψουμε? Κανείς ή... Ντρεπόμαστε. Διαβασμένοι εδώ. Είναι όλοι διαβασμένοι. Λοιπόν, ιδίως για τα καρδιαγγειακά,
Γιατί στα υπόλοιπα συστήματα όπως το αναπνευστικό η ποσότητα έχει ισχυρή σχέση με το αποτέλεσμα, χωρίς να υπάρχει βέβαια μια ουδός που μας εξασφαλίζει το αποτέλεσμα. Ακόμα και ένα τσιγάρο την ημέρα έχει 48% υψηλότερο ρίσκο για καρδιακή νόσο, 25% για αγκιακά εγκεφαλικά, σε άντρες και στις γυναίκες τα ποσοστά είναι λίγο υψηλότερα, 57% και 31%. Και μάλιστα η Ελληνική Καρδιολογική Εταιρεία έχει κάνει μελέτες που έχουν δείξει ότι οι άντρες καπνιστές πριν τα 50 που παθαίνουν έμφραγμα έχουν σαν κύριο αίτιο το κάπνισμα. Εντάξει, η χοληστερίνη, το άγχος και τα υπόλοιπα που πολύ σωστά σας έχουν πει. Και επομένως, το να καπνίζεις ένα τσιγάρο τη μέρα έχει το κίνδυνο, το 40 με 50%, περίπου το μισό κίνδυνο από το να καπνίζεις 20 τσιγάρα τη μέρα, ένα πακέτο δηλαδή σε σχέση με τα καρδιακιακά. Και γι' αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό να γίνει κατανοητό ότι δεν είμαστε υπερβολικοί, ότι δεν είμαστε κακοί, ότι δεν είμαστε εξτρεμιστές που θέλουμε την πλήρη διακοπή ή κακοί που δεν δίνουμε έτσι το περιθώριο στους καπνιστές να απολαύσουν λίγα τσιγάρα, αλλά ιδίως για τα καρδιακιακά ότι αυτό δυστυχώς δεν είναι ικανό να τους αποτρέψει από τα καρδιακιακά και φυσικά υπάρχουν πολλές μελέτες. Και φτάνουμε στο δυστυχές αποτέλεσμα, που όμως είναι πολύ συχνό, που κάποιος έχει καρκίνο στον πνεύμονα. Θα πρέπει να του συστήσουμε να διακόψει ή έχει πολλά προβλήματα και να τον αφήσουμε στον όσο χρόνο απομένει, όπως λένε οι ίδιοι καπνιστές, να χαρεί το μόνο που πια του έχει μείνει. Λοιπόν, αν και σαφώς δεν θέλουμε να φτάσουμε σε αυτό το σημείο, ακόμα και μετά τη διάγνωση του καρκίνου του πνεύμονα, τα ωφέλη από τη διακοπή είναι πάρα πολλά. Έχουμε λίγες μετεχειρητικές επιπλοκές, έχουμε λιγότερες ανεπιθύμητες ενέργειες και λοιμώξεις μετά τη χημειοθεραπεία, έχουμε μικρότερη πιθανότητα να υποτροπιάσει η κακοήθεια και να έχουμε δεύτερο καρκίνο του πνεύμονα και το καρκίνο του πνεύμονα κατά 85 με 90% οφείλεται μόνο και μόνο στο κάπνισμα. Οπότε είμαστε οι Έλληνες, έχουμε οι άντρες τον καρκίνο του πνεύμονα πρώτον σε συχνότητα και οι γυναίκες που θέλαμε να μιμηθούμε τους άντρες, έχουμε φτάσει μετά τον καρκίνο του μαστού να έχουμε τον καρκίνο του πνεύμονα. Οπότε προλαμβάνουμε, αλλά ακόμα και αν έχουμε τη διάγνωση, έχουμε σημαντικά ωφέλη από τη διακοπή. Αλλά οι περισσότεροι καπνιστές και μάλιστα και κάποιοι συνάδελφοι γιατροί που έχουν έτσι πολύ ένταση, πολύ άγχος στη δουλειά, λένε ότι ναι, δεν μπορώ, έχω τόσο ένταση και το χρειάζομαι για να με βοηθήσει να διαχειριστώ το άγχος μου. Πώς πιστεύουν ότι το κάπνισμα βοηθάει και τη διαχείριση του άγχους? Μόνο δύο? Τρεις, τέσσερις? Λοιπόν, δεν βοηθάει, αλλά έχει σημασία να το αποδείξουμε. Γιατί θα αν δείξουμε απλά τη φαρμακολογία και τις ουσίες, θα πούμε ότι ναι, η νικοτίνη είναι μια διαγερτική ουσία που προκαλεί διέγερση, αγκιοσύσπαση και αυξάνει τις ορμόνες που προκαλούν στρες. Όμως δεν είναι περίεργοι ούτε ανόητοι καπνιστές που θεωρούν και πραγματικά όταν καπνίζουν αισθάνονται ότι τους βοηθάει στο στρες. Τι έχει γίνει? Είπαμε ότι ένα από τα πιο σημαντικά στοιχεία του συνδρόμου στέρησης είναι ότι όταν κάποιος δεν καπνίζει, έχει έντονο άγχος, έχει έντονη νευρικότητα. Άρα, κάποια στιγμή κάπνισε, εξαρτήθηκε από την νικοτίνη και δεν μπόρεσε ή δεν έπρεπε να καπνίσει για 1-2 ώρες και ο οργανισμός του άρχισε να αισθάνεται άγχος, να αισθάνεται μια νευρικότητα, ένα στρες. Με το που βγήκε έξω και κάπνισε, ηρέμησε. Έτσι λοιπόν ο εγκέφαλος αυτόματα έχει συνδυάσει αυτό το έντονο, αυτή την έντονη νευρικότητα που βιώνει κάποιος επειδή του λείπει το τσιγάρο, του λείπει η νικοτίνη και το ότι απαλύνει η ίδια η νικοτίνη όταν καπνίσει την νευρικότητα αυτή, το έχει αυτοματοποιήσει ότι ήμουνα σε άγχος, ήμουνα σε στρες και με το που κάπνισα, ηρέμησα. Αυτό έχει πολύ μεγάλη σημασία να το εξηγήσουμε στους καπνιστές και να τους πούμε ότι δεν θα το βιώσουν εφόσον πάρουν τη φαρμακευτική αγωγή που θα τους βοηθήσει, ώστε να κατανοήσουν τι πραγματικά τους συμβαίνει. Και διέκοψα, θεωρούν οι περισσότεροι καπνιστές, τους ρωτάς, καπνίζεις? Όχι. Αλλά τους βλέπεις να κάνουν ηλεκτρονικό τσιγάρο. Θεωρούν δηλαδή ότι τα νεότερα καπνικά προϊόντα και το ηλεκτρονικό και το θερμενόμενο είναι αυτά τα οποία τους έχουν διακόψει, τους έχουν οδηγήσει σε διακοπή. Αυτό που βλέπουμε και το δείχνουμε
και στις μελέτες είναι ότι στην πραγματικότητα το ηλεκτρονικό τσιγάρο σε σχέση με τα φάρμακα της διακοπής δεν βοηθάει παραπάνω και αντίθετα προκαλεί, περνάω γρήγορα και τελειώνω, προκαλεί μεγάλη εξάρτηση. Γιατί ό,τι παίρνουμε εισπνεόμενο μέσω της πνευμονικής κυκλοφορίας κατευθείαν πάει στον εγκέφαλο σε πολύ ψηλές συγκεντρώσεις. Ό,τι πάρουμε σε πατ, σε χάπι, πρέπει να απορροφηθεί από το στομάχι, να πάει στο αίμα, να πάει μετά στον εγκέφαλο σε πολύ πιο χαμηλές συγκεντρώσεις. Και έτσι λοιπόν νομίζω ότι όσοι από εσάς ή από το περιβάλλον σας πιστεύουν ότι δεν θα τα καταφέρουν, γιατί δεν είναι δυνατοί οι χαρακτήρες, ότι μπορούν να έρθουν στα ιατρεία διακοπής, όπου θα τους δώσουν φάρμακα υποκατάστασης, τα οποία είναι επικίνδυνα, έχουν σοβαρές παρενέργειες. Να τα πάρουν, να παίρνουν πολλά φάρμακα, δεν χρειάζεται να πάρουν ένα ακόμα για να διακόψουν. Τα φάρμακα είναι απόλυτα ασφαλή και χωρίς ανεπιθύμητες ενέργειες, τόσο για τα καρδιακιακά όσο και για την ψυχική υγεία. Και υπάρχει και μια μεγάλη μελέτη με 8.000 συμμετέχοντες που απέδειξε ότι δεν υπάρχει κανένας κίνδυνος και άρα θα έχουμε μόνο το όφελος με τη διακοπή του καπνίσματος όταν θα μπορέσει να κάποιος να τα χρησιμοποιήσει για να διακόψει. Και όσον αφορά την έκθεση σε παθητικό κάπνισμα που ντρεπόμαστε ή κολλιόμαστε να ζητήσουμε στο διπλανό μας να μην καπνίσει, το παθητικό κάπνισμα προκαλεί καρκίνο στο πνεύμα, να προκαλεί χαπ, προκαλεί και καρδιακιακά και στις χώρες που απαγορεύτηκε το κάπνισμα μειώθηκαν τα φράγματα κατά 10%. Άρα, να το γνωρίζουμε, να το ζητάμε και να το απαιτούμε. Ευχαριστώ πολύ. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την εξαιρετική ομιλία και αφού μιλήσαμε για τη σωματική εξάρτηση και το ιατρικό κομμάτι, να πάμε στη ψυχολογική εξάρτηση που είναι εξίσου σημαντική. Δίνω το λόγο τόσο πρόεδρο. Να ευχαριστήσω τον κύριο Τούτου για την πρόσκληση και να μας μιλήσει τώρα η κυρία Πίσγα, που είναι διδάκτορ του Πανεπιστημίου Αθηνών, για την ψυχολογική εξάρτηση από το κάπνισμα. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Καλημέρα και από μένα. Θα ξεκινήσουμε λοιπόν. Μου δώσε ένα τέλειο έδαφος η κυρία Κατσαούνη με την παρουσίασή της πριν, για να μιλήσουμε για την ψυχική απεξάρτηση, δηλαδή τους ψυχολογικούς, κοινωνικούς και συναισθηματικούς παράγοντες που μας κάνουμε τόσο να ξεκινάμε το κάπνισμα, όσο και να το διατηρούμε στην καθημερινότητά μας. Στο τέλος της παρουσίασης, έχουμε βάλει και κάποιες έτσι πρακτικές οδηγίες για να μπορούμε να έχουμε μια επιτυχημένη και μια αποτελεσματική διακοπή, με απλά πράγματα που μπορούμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, ποιοι είναι οι ψυχοκοινωνικοί παράγοντες εξάρτησης από το κάπνισμα? Όπως βλέπετε εδώ στην εικόνα, είναι σημαντικό να αναφερθεί, η εικόνα είναι από μια μεγάλη έρευνα ανασκόπηση που έχει γίνει, βλέπουμε λοιπόν ότι τα ποσοστά καπνίσματος είναι σημαντικά πιο αυξημένα σε ανθρώπους που έχουν στρες και σε ανθρώπους που έχουν ή υποφέρουν από ψυχικές διαταραχές. Σε ανθρώπους που έχουν στρες, γενικευμένη διαταραχή άγχους, καταθλιπτικά επεισόδια, σχιζοφρένεια, κρίσεις πανικού, σε ανθρώπους που έχουν διάσπαση προσοχής και υπερκινητικότητα, σε ανθρώπους με σωματόμορφες διαταραχές, με διατροφικές διαταραχές και σε ανθρώπους με γνωστικές δυσκολίες στην καθημερινότητά τους ή γνωστικές διαταραχές. Το κάπνισμα, λοιπόν, χρησιμοποιείται σε πάρα πολύ μεγάλο βαθμό, από μια μεγάλη μερίδα καπνιστών, ως ένα μέσο αυτορύθμισης των έντονων συναισθημάτων. Τι σημαίνει αυτορύθμιση? Είναι οι τρόποι, είναι τα εργαλεία που έχει ο οργανισμός μας για να μπορέσει να ρυθμίσει τα δύσκολα, τα ενοχλητικά, τα δυσφορικά συναισθήματα. Με αυτόν τον τρόπο θεωρεί λοιπόν ότι υιοθετεί μια αποφευκτική συμπεριφορά, αποφεύγει τα αρνητικά συναισθήματα, γιατί αποσπά την προσοχή του και νιώθει ότι αυτό λειτουργεί σαν αγχολητικό. Επίσης, πολύ συχνά το κάπνισμα λειτουργεί σαν ένα παρηγορητικό αντικείμενο. Όπως ένα παιδάκι μικρό έχει το μαξιλαράκι του, έχει την πιπίλα του, έχει το χεράκι στο στόμα και νιώθει ότι αυτό καθησυχάζεται. Έτσι λοιπόν και για έναν καπνιστή, πολλές φορές το κάπνισμα, το να πάρω ένα τσιγάρο, να το βάλω στο στόμα μου, είναι σαν ένα παρηγορητικό αντικείμενο αρχικά. Και φυσικά υπάρχουν και οι περιπτώσεις όπου κάποιος καπνίζει, είτε γιατί νιώθει μοναχικά, είτε γιατί σε μια παρέα νιώθει ότι δεν μπορεί να συμπεριφερθεί με τον τρόπο που θέλει, είτε γιατί μπορεί να νιώθει ντροπή. Άρα λοιπόν και αυτό λειτουργεί σαν ένα κομμάτι
συγγνώμη, αποφυγής από πράγματα και έντονα δυσφορικά συναισθήματα. Επίσης, αυτό που ανέφερε πριν και η κυρία Κατσαούνου, δεν θα το αναφέρω πολύ πάλι, το κάπνισμα οδηγεί σε μια προσωρινή αύξηση της δοπαμίνης, δηλαδή της χημικής ουσίας που σχετίζεται με τη ρύθμιση της ικανοποίησης, της ευχαρίστησης, του κινήτρου, με αποτέλεσμα αρχικά να νιώθουμε πάρα πολύ καλά. Η χρόνια όμως έκθεση στην νικοτίνη και στις άλλες ουσίες, στην πραγματικότητα μας προκαλούν το ακριβώς αντίθετο, δηλαδή οξύνουν το στρες, οξύνουν τα δυσφορικά συναισθήματα. Τα επόμενα δύο αφορούν κυρίως τα νεαρά άτομα, κυρίως κατά την έναρξη της καπνιστικής δραστηριότητας. Λειτουργεί πολλές φορές, λοιπόν, το κάπνισμα ως μέσο κοινωνικής ένταξης, σαν ένα σύμβολο κοινωνικής ταύτισης. Τα νεαρά άτομα μεταξύ τους νιώθουν ότι είναι πολύ πιο εύκολο να μιλήσουν, να επικοινωνήσουν, να γνωριστούν, όταν έχουν κάτι κοινό. Και όταν αυτό το κοινό και η βάση που ξεκινούν είναι το κάπνισμα, τότε νιώθουν αυτό που λέμε μέσα στην παρέα. Αντιθέτως, πολύ συχνά οι μη καπνιστές νιώθουν περιθωριοποιημένοι. Έχω ακούσει από πολλούς ανθρώπους να λένε ότι στο διάλειμμα στην εταιρεία που δουλεύω, αν δεν καπνίζω, είμαι μόνος. Επίσης, πολύ συχνά λειτουργεί σαν ένα μέσο, σαν ένα γόητρο, σαν ένα μέσο ενίσχυσης της αυτοεκτίμησης. Αυτό φυσικά είναι μια ασφαλμένη αντίληψη. Όμως έχει προωθηθεί πάρα πολύ και από το διαδίκτυο, από την τηλεόραση, από τον κινηματογράφο, γιατί συνήθως οι πρωταγωνιστές, για να δείξουν πόσο δυναμικοί ή σκληροί είναι, τι κάνουνε, καπνίζουν. Αυτό λοιπόν έχει λειτουργήσει σαν ένα πρότυπο για την νεολαία, τόσο για την έναρξη, όσο και για τη διατήρηση, γιατί θεωρούν ότι με αυτόν τον τρόπο φαίνονται και οι ίδιοι δυναμικοί. Επίσης, ένα χαρακτηριστικό του καπνίσματος αφορά την επαναληπτικότητα της πράξης. Το ίδιο το κάπνισμα έχει μια τελετουργία. Να βγάλω τον καπνό, να τον στρίψω, να τον βάλω στο στόμα μου. Αυτή η τελετουργία λειτουργεί πολλές φορές σαν ένα σήμα ασφάλειας. Δημιουργούνται επίσης μικροί κύκλοι συνήθειας, μικρές ρουτίνες. Συνδυάζω το κάπνισμα με το αυτοκίνητο. Συνδυάζω το κάπνισμα με τη φίλη μου που θα πω τα νέα μου. Συνδυάζω το κάπνισμα με τη μοναχικότητα ή με το γεγονός ότι θα βγω έξω. Όσο πιο πολύ συσχετίζεται το κάπνισμα με άλλες δραστηριότητες, τόσο πιο δύσκολο είναι να το κόψω, γιατί στην ουσία έχει γίνει ένα πολύ ισχυρός δεσμός ανάμεσα στο κάπνισμα και τις άλλες δραστηριότητες και νιώθω ότι είναι ασύμβατο, δεν μπορώ να πιω το καφέ, μου λέμε πολλές φορές, αν δεν καπνίσω. Επομένως, είναι ένα πολύ σημαντικό κομμάτι που θα το εντάξουμε μετά στις παρεμβάσεις και στις πρακτικές που θα δούμε. Για την αποτελεσματική, λοιπόν, απεξάρτηση δεν αρκεί απλά να απέχουμε από την ουσία, αλλά η βαθύτερη κατανόηση των παραγόντων που στρέφουν το άτομο στο να αναζητήσει το κάπνισμα, αλλά και στο να αποκτήσει εργαλεία, ώστε η διακοπή ή η μείωση του καπνίσματος να του είναι κάπως ανεκτή. Από τον χώρο, λοιπόν, της ψυχολογίας γνωρίζουμε ότι η ψυχοεκπαίδευση βοηθάει πάρα πολύ ως προς αυτό. Με ποιον τρόπο? Με την ενίσχυση της ψυχικής ανθεκτικότητας. Δεν χρειάζεται να αποφεύγω πράγματα, δεν χρειάζεται να αποσπάτε η προσοχή μου από πράγματα, αν αποκτήσω εργαλεία εκπαίδευσης. Να καλλιεργήσω νέες δεξιότητες, για παράδειγμα να επιλύω τις συγκρούσεις μου, να είμαι διεκδικητικός στη δουλειά μου, να έχω τεχνικές χαλάρωσης, να αντικαταστήσω στην ουσία με πιο επικοδομητικές και ωφέλιμες δραστηριότητες το κάπνισμα. Ένα πολύ σημαντικό κομμάτι αφορά το να αντικαταστήσω τις εσφαλμένες πεπιθήσεις ή αλλιώς, όπως λέμε, τις γνωσιακές διαστρεβλώσεις. Τι είναι οι γνωσιακές διαστρεβλώσεις? Είναι οι γνωσίες, είναι οι γνώσεις που έχουμε, οι οποίες με κάποιον τρόπο διαμορφώνουν τις τάσεις και τις πεπιθήσεις μας γύρω από το κάπνισμα. Θα δούμε και παρακάτω πώς μπορούμε να το κάνουμε αυτό. Συνεχίζοντας τα λάθη που λέγαμε πριν έτσι και τους μύθους γύρω από το κάπνισμα, να πω ότι αυτό που ακούω εγώ πολύ συχνά στο γραφείο είναι ότι φοβάμαι ότι αν κόψω το κάπνισμα θα παχύνω. Οι μελέτες λοιπόν δείχνουν ότι πράγματι μπορεί να υπάρχει αρχικά μία άνοδος στο βάρος, συνήθως 4 με 5 κιλά το πρώτο έτος διακοπής, με τη μεγαλύτερη να σημειώνεται συνήθως έτσι το πρώτο τρίμηνο. Ωστόσο, τα ωφέλη, καταρρύπτεται ο μύθος όμως από τις μελέτες, γιατί η πρόσληψη βάρους μετά τη διακοπή είναι μια διαχειρίσιμη κατάσταση και όταν το γνωρίζουμε, μπορούμε να αντισταθμίσουμε ουσιαστικά το να καταφύγουμε σε συμπεριφορές, ας πούμε, συναισθηματικού φαγητού, να περάσουμε δηλαδή από το συναισθηματικό κάπνισμα στο συναισθηματικό φαγητό και φυσικά η πρόσληψη αυτή βάρους είναι αμελητέα σε σχέση με τα ωφέλη της διακοπής. Ένα άλλο κομμάτι αφορά κυρίως τους χρήστες ουσιών ή πρώην χρήστες.
Φοβάμαι ότι αν κόψω το κάπνισμα, θα αυξήσω τη χρήση ναρκωτικών ουσιών. Εδώ οι μελέτες μας λένε ότι δεν υπάρχει στην ουσία, δεν θα οδηγήσει σε αύξηση της χρήσης άλλων ουσιών. Τουλάχιστον, αν οδηγήσει, αυτό θα είναι παροδικό, σαν μια αντιδραστική συνήθεια να αντικαταστήσω τη μία ουσία με κάποια άλλη. Αλλά αντιθέτως, μπορεί να έχει θετική επίδραση στη μείωση της χρήσης άλλων ουσιών. Γιατί όταν μπω σε μια καινούργια ρουτίνα, να βελτιώσω τον εαυτό μου, να φροντίσω τον εαυτό μου, τότε είναι πάρα πολύ πιθανό να θέλω να φροντίσω και να απεξαρτηθώ και από άλλα πράγματα που με δεσμεύουν και από άλλες ουσίες. Εδώ λοιπόν έχουμε κάποια μοντέλα πρόβλεψης της συμπεριφοράς. Δηλαδή, πολλές φορές με ρωτάνε ποιος είναι είμαι κατάλληλος υποψήφιος για να κόψω το κάπνισμα, ή θα είμαι κι εγώ στα στατιστικά που δείχνουν ότι το έκοψα λίγο καιρό και υποτροπίασα και υποτροπίασα κτλ. Οι άνθρωποι λοιπόν που συνήθως είναι κατάλληλοι υποψήφοι για να διατηρήσουν τη διακοπή καπνίσματος, είναι αυτοί που νιώθουν τρωτή. Δηλαδή αυτοί που ξέρουν και γνωρίζουν πάρα πολύ καλά ότι το κάπνισμα πράγματι τους βλάπτει. Άνθρωποι με αίσθημα ατρωτότητας που νιώθουν άτρωτοι, είναι λιγότερο πιθανό και να ξεκινήσουν, αλλά και να μείνουν σταθεροί στη διακοπή του καπνίσματος. Επίσης, είναι οι άνθρωποι που έχουν υιοθετήσει συμπεριφορές υγείας συνολικά στη ζωή τους. Γι' αυτό και αυτό που λέμε πολλές φορές, μην ξεκινήσεις μόνο από το κάπνισμα. Ξεκίνησε από μικρές ρουτίνες, όπως το να ξυπνάς το πρωί, να χτενίζεις τα μαλλιά σου, να πλένεις τα δόντια σου, να δίνεις καλή τροφή στον οργανισμό σου. Μικρές ρουτίνες, οι οποίες σε κάνουν να θέλεις να τον φροντίζεις όλο και παραπάνω. Επίσης, οι άνθρωποι που αποδίδουν την ευθύνη για την υγεία ή την ασθένεια στη συμπεριφορά τους και όχι στην τύχη. Είναι το λεγόμενο health locus of control, δηλαδή το κέντρο ελέγχου υγείας. Οι άνθρωποι που θεωρούν ότι είναι θέμα υγείας, ότι είναι, συγγνώμη, θέμα τύχης και όχι, δεν καθορίζεται η υγεία ή η ασθένειά τους από τη συμπεριφορά τους, σε αυτή την περίπτωση έχουν μειωμένες πιθανότητες να τα καταφέρουν. Γιατί το αποδίδουν στην τύχη. Αν είναι να αρρωστήσω, θα αρρωστήσω. Έχουν καταφέρει, οι κατάλληλοι λοιπόν υποψήφοι είναι επίσης αυτοί που έχουν καταφέρει να απαλλαγούν και από άλλες επιβλαβείς συνήθειες στο παρελθόν. Αυτοί που λέμε λοιπόν ότι έχουν ένα ιστορικό απεξάρτησης και από άλλα πράγματα που τους δεσμεύουν. Απεξάρτηση, ας πούμε, από το διαδίκτυο, από το κινητό. Οι άνθρωποι που έχουν εντάξει την άσκηση στην καθημερινότητά τους, η ίδια η άσκηση είναι ένα εξαιρετικό αγχολητικό, οπότε λειτουργεί σαν ένας πραγματικά αυτορυθμιστικός παράγοντας, άρα νιώθουν ότι χρειάζονται λιγότερο να ρυθμιστεί με το κάπνισμα. Και δεύτερον, όταν μπαίνω σε διαδικασίες άσκησης, βλέπω ότι ως καπνιστής έχω λιγότερες πιθανότητες να βγάλω την άσκηση, δεν λειτουργώ το ίδιο καλά. Επίσης, άτομα με αυτοέλεγχο και αυτοαποτελεσματικότητα. Είναι δύο παράγοντες που τους βλέπουμε σε πάρα πολλές έρευνες και δείχνουν ότι οι άνθρωποι που έχουν μεγαλύτερη θεραπευτική προσκόλληση, που δείχνουν έναν αυτοέλεγχο και ότι καταφέρνουν τους στόχους τους, είναι πιο πιθανό να έχουν ένα καλό αποτέλεσμα. Και φυσικά, άνθρωποι που έχουν εκπαιδευτεί σε τρόπους διαχείρισης του στρες για τους λόγους που αναφέραμε και παραπάνω. Ένα σημαντικός παράγοντας είναι επίσης το αίσθημα ετοιμότητας που βλέπουμε σε πολλά μοντέλα πρόβλεψης της συμπεριφοράς. Νιώθεις έτοιμος? Πολλοί μπορεί να απαντήσουν ναι, πολλοί όμως μπορεί να απαντήσουν όχι. Άρα αυτό θα πρέπει να εκτιμηθεί, οι λόγοι για τους οποίους κάποιος δεν νιώθει έτοιμος, και να φτιάξουμε μια στρατηγική για να αρχίσει να ετοιμάζεται σιγά-σιγά. Πάμε λοιπόν έτσι σε πρακτικές οδηγίες για να ξεκινήσουμε από κάπου. Καθορίζουμε. Ναι. Είναι νομίζω δύο ακόμα. Καθορίζουμε λοιπόν τον κριτήριο λόγο που μας οδηγεί στην απόφαση διακοπής καπνίσματος. Θα πρότεινα να τον γράψετε και να τον έχετε κάπου ορατά μέσα στο σπίτι. Ξεκινάω τη διακοπή καπνίσματος για αυτόν και για αυτό το λόγο. Προετοιμάζουμε το έδαφος. Τι σημαίνει αυτό? Απομακρύνουμε τους πυροδοτητές, πράγματα που μπορεί να λειτουργήσουν έτσι ενισχυτικά ως προς το κάπνισμα. Τα τασάκια, τα πακέτα, ακόμα και μικρά πράγματα. Το να μυρίζουν τα ρούχα μας όμορφα. Κάποιος μου έλεγε ότι έκοψε το κάπνισμα και άλλαξε μαλακτικό ρούχων και άρχιζε να νιώθει τις γεύσεις, τις μυρωδιές διαφορετικά. Έχουμε ένα σχέδιο δράσης, δηλαδή διαχειριζόμαστε τις συσχετήσεις που λέγαμε πριν με το κάπνισμα, κάπνισμα και καφές, κάπνισμα και αυτοκίνητο, και οργανώνουμε τι κάνουμε σε κάθε περίπτωση όταν νιώθουμε το σύμπτωμα της στέρησης. Αντικαθιστούμε το κάπνισμα με άσκηση, με τεχνικές χαλάρωσης. Υπάρχουν εξαιρετικές τεχνικές χαλάρωσης που μπορούν να σας βοηθήσουν σε αυτό. Προοδευτική μυϊκή χαλάρωση, διαφραγματικές αναπνοές, αυτογενή εκπαίδευση. Και
τις εισάγουμε ως μια νέα δραστηριότητα. Διαχειριζόμαστε επίσης το χρόνο μας αποτελεσματικά. Η διαχείριση του χρόνου θεωρώ ότι είναι το νούμερο ένα για να ξεκινήσουμε από κάπου, γιατί μπορεί πολλοί να θέλουν να κόψουν το κάπνισμα, αλλά να νιώθουν ότι δεν έχουν χρόνο να το εντάξουν και αυτό σαν έναν στόχο στο πρόγραμμά τους. Αποφεύγουμε το υπερβολικό scrolling, το οποίο έχει συσχετιστεί με επιβλαβείς συνήθειες, και φυσικά ένα άλλο κομμάτι είναι το να βάζουμε φρένο στις αρνητικές ειδήσεις που πολύ συχνά μας κάνουν και να νιώθουμε ότι θέλουμε ταυτόχρονα να κάνουμε μια επιβλαβή συνήθεια. Διατηρούμε καλή υγιεινή στόματος και αυτό έχει βοηθήσει πάρα πολύ, δείχνουν μελέτες, όπως επίσης και να προετοιμαζόμαστε για εναλλακτικές δράσεις στα στρεσογόνα γεγονότα ζωής. Βιώνουμε ένα πένθος, βιώνουμε έναν χωρισμό ή οτιδήποτε, και το πρώτο πράγμα που σκεφτόμαστε είναι να ξαναγυρίσουμε σε αυτοκαταστροφικές συνήθειες. Άρα λοιπόν η οργάνωση ενός πλάνου και η αντικατάσταση αυτής της συμπεριφοράς είναι κομβική. Τέλος, ξεκινάμε να παρατηρούμε αλλαγές στην όσφηση και στην υγεία μας. Αυτό είναι ένα όφελος που είναι καλό να το γνωρίζουμε. Βάζουμε μικρά αυτοκόλλητα υπενθύμησης στόχους σε σημεία. Επιβραβεύουμε τον εαυτό μας. Μιλάμε με πρώην καπνιστές για το πώς νιώθουν τώρα. Η γνωσιακή συμπεριφοριστική θεραπεία είναι μια εξαιρετική θεραπεία που μπορείτε να ξεκινήσετε με τον ψυχολόγο, τον ψυχίατρο ή τον ψυχοθεραπευτή σας για το να διαχειριστείτε τις αρνητικές σκέψεις αλλά και να αντικαταστήσετε τα μοτίβα της συμπεριφοράς που οδηγούν στο κάπνισμα. Σε περίπτωση υποτροπής, είναι πάρα πολύ σημαντικό να το θεωρήσουμε μια κακή στιγμή και να μην σκεφτούμε, αφού χάλασα σήμερα τη διακοπή, θα πάει όλο έτσι και το αφήνω. Και φυσικά βοηθάει πολύ να κρατήσουμε ένα ημερολόγιο προόδου και να συζητήσουμε με τον ειδικό τυχόν δυσκολίες. Έχω κρατήσει μια φράση που μου αρέσει πάρα πολύ, που αφορά το κομμάτι της διαχείρισης χρόνου, που θεωρώ ότι είναι το ένα που πρέπει να κάνουμε χρόνο, να δώσουμε χρόνο δηλαδή στον εαυτό μας και στην αυτοφροντίδα μας. Αυτό που είναι σημαντικό είναι σπάνια επίγον και αυτό που είναι επίγον είναι σπάνια σημαντικό. Αυτά από μένα. Ευχαριστώ πολύ. Να ευχαριστήσουμε πολύ την κυρία Πίσγα. Νομίζω πάρα πολύ σημαντικό να ξέρουμε και να απευθυνόμαστε στους ειδικούς για να διακόψουμε το κάπνισμα. Πάρα πολύ σημαντικό. Όπως επίσης πάρα πολύ σημαντική η φυσική άσκηση. Νομίζω που είπατε, και καλό είναι να ξεκινάμε και πριν να διακόψουμε. Και όταν είναι φυσική άσκηση, υπερπάτημα. Δεν χρειάζεται έτσι να πηγαίνουμε έτσι σε, να πάμε γυμναστήριο, να τρέξουμε. Έτσι. Και το απλό περπάτημα βοηθάει πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πολύ. Αν υπάρχουν ερωτήσεις από το κοινό. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλες τις πληροφορίες. Εγώ δεν έχω υπάρξει ποτέ καπνίστρια, γενικά είμαι πολύ κατά. Δεν γνώριζα ότι υπάρχει κάποια φαρμακευτική αγωγή γι' αυτό. Θα ήθελα να ρωτήσω ποια είναι η διάρκεια της αγωγής αυτής και αν κάποιος, ας πούμε, καπνιστής ξεκινήσει την αγωγή και ταυτόχρονα κάνει και κάποιο τσιγάρο μαζί, πώς επιδρά αυτό στην αποτελεσματικότητα? Λοιπόν, ναι, κυρία Κατσάνη. Η φαρμακευτική αγωγή δίνεται για 3 μήνες, γιατί για 3 μήνες θεωρείται ότι είναι ο χρόνος που κρατάει η σωματική εξάρτηση. Με πιο έντονο, βέβαια, τον πρώτο μήνα. Δεν συστήνουμε απότομη διακοπή. Αυτό το οποίο κάνουμε είναι ότι κάνουμε εβδομαδιαία πλάνα τον πρώτο μήνα, που είναι συνήθως και ο μήνας που σαν στόχο έχει στο τέλος τη διακοπή. Υπολογίζουμε στον αριθμό των τσιγάρων που προτείνουμε να μειώσει ο καπνιστής πόση νικοτίνη είναι αυτή που περιέχεται και συστήνουμε την αντίστοιχη δοσολογία όσον αφορά είτε τα υποκατάστατα της νικοτίνης, είτε φαρμακευτική θεραπεία που υπάρχει με ουσίες οι οποίες μοιάζουν πάρα πολύ με την νικοτίνη. Έτσι δεν υπάρχει κάποιο πρόβλημα στο να καπνίζεις παράλληλα συγγνώμη λίγο γι' αυτό, και να παίρνεις κάποια αγωγή, ίσα-ίσα που υπάρχει σταδιακή διακοπή, και έχουμε 4 διαφορετικές επιλογές. Αυτή τη στιγμή είναι 3, γιατί ένα από τα φάρμακα τα οποία κυκλοφορούσαν στην Ελλάδα δεν είναι διαθέσιμα. Είναι η θεραπεία υποκατάστασης νικοτίνης, τα γνωστά μας, Νικορέτ, τα λέω με την φαρμακευτική, με την έτσι, εμπορική ονομασία για να γίνει κατανοητό, το οποίο όμως πρέπει να δίνεται σε συνδυασμό και με συγκεκριμένη δοσολογία και μέσω ενός προγράμματος, δηλαδή το να πάει κάποιος σε ένα φαρμακείο και να πάρει πάτσι, τσίχλες και να θεωρήσει χωρίς να καταλάβει τι ακριβώς συμβαίνει, ότι κολλάω ένα πάτσι
και θα αλλάξει η ζωή μου και δεν θα ξαναθελήσω να καπνίσω, είναι λάθος. Η δεύτερη κατηγορία είναι ουσίες που μοιάζουν με την νικοτίνη, αλλά έχουν ένα επιπλέον πλεονέκτημα. Το πλεονέκτημα αυτό είναι ότι όταν παίρνεις την ουσία αυτή, επειδή συνδέεται στους υποδοχείς που είπαμε για κάποιο χρονικό διάστημα και καπνίζεις παράλληλα, η νικοτίνη που παίρνεις από το τσιγάρο δεν μπορεί να συνδεθεί. Και άρα καπνίζεις και πια δεν αισθάνεσαι ευχαρίστηση. Και άρα κάτι που πια δεν το ευχαριστιέσαι, το κόβεις πιο εύκολα. Σε αυτή την κατηγορία ανήκει η βαρενική κλίνη και η κυστισινή κλίνη. Η βαρενικλίνη δεν είναι πια διαθέσιμη και ευτυχώς από το καλοκαίρι είναι διαθέσιμη και στη συνικλίνη που είναι η ουσία που έχει έτσι αντίστοιχες ιδιότητες και είναι πολύ βοηθητική. Και η τρίτη κατηγορία είναι ουσίες που έχουν, όπως είναι η βουπροπιόνη, που έχουν και αντικαταθλιπτικές ιδιότητες, γιατί δρούν σε κάποιους από τους πυρήνες που είπαμε, αλλά στην πραγματικότητα μειώνουν το μεταβολισμό της δοπαμίνης και άρα βοηθάνε. Επομένως, μπαίνει σε ένα πρόγραμμα, κάθε εβδομάδα, λέμε, εκεί που καπνίζεις 20 τσιγάρα, μέχρι την άλλη εβδομάδα θα μειώσεις σε 10. Πώς θα το καταφέρεις να το κάνεις αυτό χωρίς να έχεις θερετικά, παίρνοντας είτε τα υποκατάστατα νικοτίνης, είτε ας πούμε την κυστισινικλίνη, που είναι οι δύο επιλογές που έχουμε εύκολα στη χώρα μας αυτή τη στιγμή, με αυτόν τον τρόπο, αυτή τη δοσολογία και παράλληλα, βέβαια, δίνεις και όλες τις άλλες οδηγίες. Ευχαριστώ πολύ. Εγώ. Έχουμε κάποια άλλη ερώτηση? Ήθελα να σας ρωτήσω, έχουμε παρατηρήσει και στο φιλικό μας περιβάλλον πολλοί από εμάς, υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι μπορούν να καπνίζουν από το πρωί μέχρι το βράδυ 100-120 τσιγάρα και μια ωραία πρωί ξυπνάνε και λένε ότι εγώ θα το σταματήσω. Και το σταματάνε και δεν ξανακαπνίζουν ποτέ στη ζωή τους. Και απ' την άλλη έχουμε άτομα τα οποία όντως θέλουν, όπως λένε οι ίδιοι, να το σταματήσουν, πηγαίνουν στα ιατρία διακοπής καπνίσματος, προσπαθούν, αλλά δεν τα καταφέρουν ποτέ. Ποια ίσως είναι η αιτία, πιστεύετε? Έχουμε τόσο μεγάλη διαφοροποίηση στην εξάρτηση από φυσιολογικό μηχανισμό, εννοώ, στον εγκέφαλο, ή αυτοί που το καταφέρουν είναι τόσο πολύ η διάθεσή τους να το σταματήσουν, έτσι ώστε υπέρνε κάνε τα στερητικά σύνδρομα? Ευχαριστώ πολύ. Να μας απαντήσει ο κύριος Ιακημίδης. Εν μέρη. Εγώ αυτό που ήθελα να πω είναι ότι η εξάρτηση στη νικοτίνη, καταρχήν υπάρχουν εργαλεία τα μπορούμε να τη μετρήσουμε, αλλά είναι σίγουρα και κάτι το οποίο είναι και γενετικά προδιαγεγραμμένο. Γι' αυτό θα έχετε και στο περιβάλλον σας ανθρώπους που μπορούν να καπνίζουν ένα και δύο τσιγάρα συνέχεια ή περιστασιακά. Δεν σημαίνει ότι όλοι οι άνθρωποι εξαρτώνται το ίδιο και με τον ίδιο τρόπο. Και γι' αυτό και υπάρχουν καπνιστές που καπνούν περισσότερο ή λιγότερο. Από την άλλη όμως, το κίνητρο, πιστεύω, σε αυτή την προσπάθεια είναι το α και το ω. Δηλαδή, δεν είναι μόνο το κίνητρο να κάνεις την προσπάθεια, αλλά και να διατηρήσεις το αποτέλεσμα. Για παράδειγμα, εμείς στα ιατρία μπορούμε να δούμε μια γυναίκα που μπορεί να καπνίζει 2-3 πακέτα και όταν μαθαίνει ότι είναι οίκιος, την άλλη μέρα το αφήνει. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι έγινε μια αλλαγή στον τρόπο της σκέψης που βοηθάει στο να κάνει την αλλαγή στη ζωή της. Άρα, νομίζω ότι είναι διτό το θέμα. Πρώτο, χρειάζεται η βοήθεια για να μην ταλαιπωρηθεί κάποιος να κόψει το κάπνισμα. Αλλά αν δεν υπάρχει και το κίνητρο και η απόφαση προσωπική, τότε σε αυτή την περίπτωση είναι κάτι που θα είναι πολύ πολύ δύσκολο. Και σπανίως οι άνθρωποι το κόβουν μόνο για την υγεία τους ή μόνο για οικονομικούς λόγους. Είναι κάτι πολύ προσωπικό που ο καθένας πρέπει να το βρει, όπως όταν κάνουμε κάποια αλλαγή γενικά στη ζωή μας. Να πω κάτι κι εγώ πάνω σε αυτό. Οι μελέτες πολύ συχνά δείχνουν ότι οι άνθρωποι που μπορεί τη μία μέρα να καπνίζουν 40 τσιγάρα την ημέρα και την άλλη να παίρνουν την απόφαση να το κόψουν, συνήθως έχουν ιστορικό απότομης διακοπής και από άλλες εξαρτήσεις. Οπότε αυτό είναι ένα κομμάτι που τους κάνει να αισθάνονται λίγο υψηλή αυτοεκτίμηση, ότι εγώ μπορώ, ότι εγώ θα τα καταφέρω, όπως έκοψα το ποτό. Πολλοί άνθρωποι, για παράδειγμα, λένε ότι εγώ ήμουν πότης. Ήμουν χρόνια πότης. Έπινα, 15 μπύρες τη μέρα. Και μία μέρα αποφάσισα να το σταματήσω. Οπότε αυτό το κομμάτι σχετίζεται σε μεγάλο βαθμό και με το ιστορικό άλλων διακοπών. Και κάτι άλλο που έχει, έτσι, νομίζω, αξία να υποθεί είναι ότι σε περιπτώσεις όπου βλέπουμε ότι ένας άνθρωπος κάνει
ας το πούμε, υπερβολικά τσιγάρα την ημέρα. Το υπερβολικά έχει να κάνει εννοώ με τον αριθμό, έτσι, τη συχνότητα κτλ. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να γίνει και μία εκτίμηση ψυχικών διαταραχών, γιατί μπορεί να συνδέεται και με επεισόδια, για παράδειγμα, υπομανίας. Όπως αυτό που αναφέραμε πριν, ότι κάποιες ψυχικές διαταραχές οδηγούν τα άτομα να καπνίζουν περισσότερο, οπότε θα πρέπει να συνεκτιμηθεί για να δούμε αν αυτό είναι και κομμάτι που μπαίνει μέσα σε ένα κύκλο κάποιες ψυχικής διαταραχής ή αφορά καθαρά συμπεριφορικά κομμάτια. Ωραία. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Όλους. Δυστυχώς πρέπει να σταματήσουμε. Αν χρειαστείτε από τους ομιλητές μας κάτι, μπορείτε να ρωτήσετε κάτι, Δίαν. Και να σας ευχαριστήσουμε όλο.